Ο μικρός μου αδερφός χρησιμοποίησε όλο το οδοντόκρεμα. Τι θα κάνω τώρα? Φτιάξ' τη μόνη σου! Τελειώσει χρόνο. Περίμενε. 1, 2, 3. Ελένη, θα πλύνεις τα δόντια σου τώρα. Ελένη, γιατί είναι κίτρινο. Σε λιάζει τώρα. Τέλειο! Τελειώνει. Όχι, όχι και το σαπούνι! Τώρα τι θα κάνω? Φτιάξ' το και αυτό μόνη σου! Ανακατεύουμε καυστικό νάτριο με 10 ml ελαιόλαδο και 20 ml νόπλωμα. Όχι. Και θερμένα. Και θερμένα, ναι. Τα καταφέραμε. Τι καταφέρατε? Κάποιο σαπούνι! Με την μυρωδιά της Ιταλίας είναι απαραίτητο αυτό. Εντάξει. Δεν είναι. Αποτυχία έτσι. Κόψω. Εμείς είσαστε. Ανακατεύουμε ιωδιούχο κάλιο με αραιό θηλυκό οξύ που έχει μέσα λίγο οξυζενέ. Και αυτό το βάζουμε να θερμανθεί, τοποθετώντας από πάνω κρύο νερό. Παρατηρούμε ότι αρχίζουν και βγαίνουν οι ατμοί του ιωδίου, οι οποίοι θα επικαθίσουν στο δοχείο με το νερό και τους οποίους μετά θα μαζέψουμε, θα τους ενώσουμε με ινόπνευμα για να τους βγάλουμε στην πληγή του μικρού τάσου, ο οποίος